Οι ελέφαντες, οι ήρεμοι γίγαντες του ζωικού βασιλείου, έχουν μαγέψει τους ανθρώπους για αιώνες. Σήμερα, βυθιζόμαστε στον κόσμο των εξημερωμένων ελεφάντων, εξερευνώντας την ιστορία τους, τη ζωή τους και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν. Υπάρχουν 3 ξεχωριστά είδη ελεφάντων: ο αφρικανικός ελέφαντας της σαβάνας, ο αφρικανικός ελέφαντας του δάσους και ο ασιατικός ελέφαντας. Ο ασιατικός ελέφαντας χωρίζεται περαιτέρω σε 4 υποείδη: τον ελέφαντα της Σρι Λάνκα, τον Ινδικό ελέφαντα, τον ελέφαντα της Σουμάτρας και τον ελέφαντα του Βόρνεο. Εδώ στην Ταϊλάνδη μοιραζόμαστε το σπίτι μας με τον Ινδικό ελέφαντα. Ενώ κάποτε οι ελέφαντες περιπλανιόνταν ελεύθερα σε απέραντες εκτάσεις, οι ανθρώπινες δραστηριότητες έχουν μειώσει σημαντικά το φυσικό τους περιβάλλον. Σήμερα, ο πληθυσμός χωρίζεται σε 2 κύριες ομάδες: τους άγριους ελέφαντες και τους εξημερωμένους ελέφαντες. Υπάρχουν περίπου 4.400 άγριοι ελέφαντες και 3.800 εξημερωμένοι ελέφαντες στην Ταϊλάνδη. Οι άγριοι ελέφαντες είναι ιδιαίτερα κοινωνικά ζώα. Ζουν σε μητριαρχικές αγέλες από 5 έως 10, μερικές φορές και ως 20 άτομα. Ευημερούν σε περιοχές με άφθονη τροφή και νελό, όπως σε χαμηλώδεις εκτάσεις και φάση. Αυτοί οι ήρεμοι γίγαντες είναι φυτοφάγοι, περνώντας περίπου 12 ώρες την ημέρα αναζητώντας διάφορα φυτά. Για να συμπληρώσουν τη διατροφή τους, συχνά καταναλώνουν αλατογλυφές για να λάβουν απαραίτητα μέταλλα. Οι άγριοι ελέφαντες έχουν μια τεράστια περιοχή διαβίωσης που καλύπτει περίπου 300 έως 400 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Αυτή η εκτεταμένη επικράτεια είναι απαραίτητη για να καλύψει τις διατροφικές τους ανάγκες και τη δομή της κοινωνίας τους. Η σχέση μεταξύ ανθρώπων και ελεφάντων χρονολογείται εδώ και χιλιάδες χρόνια. Αρχικά, οι ελέφαντες ήταν άγρια ζώα που αιχμαλωτίζονταν και εκπαιδεύονταν για διάφορους σκοπούς, όπως μεταφορά, εργασία και ακόμη και για τον πόλεμο. Υπάρχουν ενδείξεις ότι η πρακτική της αιχμαλωσίας και εξημέρωσης ελεφάντων στην Ταϊλάνδη ξεκίνησε ήδη από την περίοδο Σουκοτάι, γύρω στο 1249 μετά Χριστόν. Με τον καιρό, ο ρόλος των ελεφάντων στην ταϊλανδέζικη κοινωνία εξελίχθηκε. Με την παρακμή του πολέμου, οι ελέφαντες έγιναν απαραίτητοι για τη μεταφορά μέσα στις πυκνές ζούγκλες. Αργότερα, απασχολήθηκαν στη βιομηχανία ξυλίας, τραβώντας κορμούς από τα δάση. Ωστόσο, με την απαγόρευση της υλοτομίας το 1989, οι ρόλοι τους άλλαξαν και πάλι. Σήμερα, πολλοί εξημερωμένοι ελέφαντες βρίσκουν εργασία στη βιομηχανία τουρισμού. Αν και αυτό προσφέρει πηγή εισοδήματος στους ιδιοκτήτες ελεφάντων, δημιουργεί επίσης προκλήσεις. Οι ελέφαντες είναι μεγάλα ζώα με σημαντικές διατροφικές ανάγκες. Το κόστος της σύτησης ενός ελέφαντα, ο οποίος καταναλώνει περίπου 300 με 400 κιλά, δηλαδή περίπου το 10% του σωματικού του βάρους σε τροφή την ημέρα, αποτελεί σημαντικό βάρος για τους ιδιοκτήτες. Για να καλύψουν τις διατροφικές τους ανάγκες, αυτοί οι ήρεμοι γίγαντες τρώνε κυρίως χόρτα, μπαμπού, κλίματα, ρίζες, φύλλα, φλοιό δέντρων, διάφορες καλλιέργειες και μερικά φρούτα. Το νερό είναι επίσης ζωτικής σημασίας. Οι ελέφαντες μπορούν να πίνουν από 100 έως 150 λίτρο την ημέρα. Η φροντίδα των εξημερωμένων ελεφάντων είναι μια απαιτητική εργασία. Οι φύλακες ή φροντιστές ελεφάντων παίζουν καθοριστικό ρόλο στην ευημερία τους. Είναι υπεύθυνοι για τη σύτηση, το μπάνιο και την παροχή ιατρικής φροντίδας στους ελέφαντες. Οι ελέφαντες είναι έξυπνα και κοινωνικά ζώα που χρειάζονται πνευματική και σωματική διέγερση. Δραστηριότητες όπως το μπάνιο, το παιχνίδι στη λάσπη και η αλληλεπίδραση με ανθρώπους συμβάνουν στη συνολική τους ευημερία. Παρά το μέγεθός τους, οι ελέφαντες έχουν ευαίσθητο δέρμα που είναι επιρρεπές σε εγκάβματα από τον ήλιο και τσιμπήματα εντόμων. Η επάλυψη του σώματός τους με λάσπη λειτουργεί ως φυσικό αντιλιακό και αποθητικό εντόμων, βοηθώντας την προστασία του δέρματός τους. Το τακτικό μπάνιο είναι επίσης απαραίτητο για τη διατήρηση της καλής υγιεινής και την πρόληψη δερματικών λοιμόξεων. Επίσης, βοηθά στη μείωση της θερμοκρασίας του σώματος. Το ήξερες?
Οι ελέφαντες δεν μπορούν να υδρώσουν από το δέρμα τους όπως οι άνθρωποι. Το παχύ τους δέρμα εμποδίζει τη διαφυγή της θερμότητας. Μπορούν να υδρώσουν ελαφρώς μόνο από τα επωνύχια γύρω από τα νύχια τους. Γι' αυτό η περιοχή εκείνη είναι συχνά υγρή. Αλλά αυτό δεν είναι αρκετό για να τους δροσίσει. Λοιπόν, πώς μειώνουν οι ελέφαντες τη θερμότητα? Πρώτον, κουνάνε τα αυτιά τους. Αυτό βοηθά στην απελευθέρωση της θερμότητας μέσω της ροής του αίματος και λειτουργεί σαν φυσικός ανεμιστήρας. Δεύτερον, μια μικρή ποσότητα υγρασίας από τα μάτια τους βοηθά, αν και ελάχιστα. Το πιο σημαντικό, η δροσιά και το να πίνουν νερό είναι απαραίτητα. Γι' αυτό, οι ελέφαντες δροσίζονται στο νερό 4 με 5 φορές τη μέρα, ανάλογα με τη θερμοκρασία. Τώρα, γιατί τρίβουμε το δέρμα τους? Το τρίψιμο μας βοηθά να ελέγξουμε για κοψίματα ή δερματικά προβλήματα. Προλαμβάνει τα παράσιτα και τις μολύνσεις. Βοηθά στην απομάκρυνση προνυμφών που κρύβονται κάτω από το δέρμα. Βοηθά στην εξάλειψη προνυμφών αιμομυζητικών εντόμων κάτω από το δέρμα, συμβάλλοντας στην πρόληψη παρασίτων και μολύνσεων. Απομακρύνει τα νεκρά κύτταρα του δέρματος που προκαλούν φαγούρα. Και διατηρεί το δέρμα τους καθαρό, υγιές και άνετο. Η ώρα για δροσιά δεν είναι απλώς διασκέδαση. Είναι ζωτικής σημασίας για την υγεία και την ευτυχία των ελεφάντων. Το μέλλον των εξημερωμένων ελεφάντων είναι ένα πολύπλοκο ζήτημα. Ενώ γίνονται προσπάθειες για τη βελτίωση της ευημερίας και των συνθηκών διαβίωσής τους, προκλήσεις όπως η απώλεια ενδιαιτημάτων, η σύγκρουση ανθρώπου-ελέφαντα και το παράνομο εμπόριο άγριας ζωής εξακολουθούν να υφίστανται. Οργανώσεις προστασίας της φύσης και αφοσιωμένα άτομα εργάζονται ακούραστα για να προστατεύσουν τους ελέφαντες και τα ενδιαιτήματά τους. Υποστηρίζοντας αυτές τις προσπάθειες και προωθώντας τον υπεύθυνο τουρισμό, μπορούμε να βοηθήσουμε να διασφαλιστεί η επιβίωση αυτών των υπέροχων πλασμάτων για τις επόμενες γενιές. Καλώς ήρθατε στις προστατευόμενες περιοχές ελεφάντων μας στη Νότια Ταϊλάνδη. Ένα μικρό, φιλικό προς το περιβάλλον καταφύγιο με πάνω από 160 χρόνια οικογενειακής εμπειρίας στη φροντίδα των ελεφάντων. Η ευημερία των ζώων είναι η απόλυτη προτεραιότητά μας. Πιστεύουμε στον ηφικό τουρισμό που στηρίζει πραγματικά το μέλλον των ασιατικών ελεφάντων με συμπόνια και σεβασμό στον πυρήνα του. Είμαστε σταθερά αντίθετοι σε κάθε μορφή κακοποίησης και δεσμευόμαστε για καλύτερη φροντίδα, βαθύτερη κατανόηση και διαβίου μάθηση. Μέσα από το δίκτυο των ηθικών πάρκων ελεφάντων μας, εργαζόμαστε για να προστατεύσουμε, να εκπαιδεύσουμε και να εμπνεύσουμε, δημιουργώντας ένα μέλλον όπου ελέφαντες και άνθρωποι ευημερούν μαζί. Στο Κέντρο Προστασίας Ελεφάντων μας, η αποστολή μας είναι να προσφέρουμε στους ελέφαντες την υψηλότερη ποιότητα ζωής και ένα ασφαλές, φροντιστικό περιβάλλον για αποκατάσταση. Αγαπάμε τον βαθύ ουσιαστικό δεσμό ανάμεσα σε ανθρώπους και ελέφαντες, μια σχέση που κάνει αυτό το μέρος πραγματικά μοναδικό. Εδώ σας προσκαλούμε θερμά να δημιουργήσετε αξέχαστες αναμνήσεις με αυτούς τους ευγενικούς γίγαντες μέσα σε ένα ήρεμο φυσικό περιβάλλον. Νοσοκομείο Ελεφάντων. Υποστηρίζουμε με υπερηφάνεια το Southern Thailand Elephant Foundation, η STEF. Ένα φιλανθρωπικό ίδρυμα με έδρα το Ηνωμένο Βασίλειο αφιερωμένο στην υγεία και την ευημερία των ελεφάντων. Η STEF παρέχει δωρεάν κτηνιατρική φροντίδα για ελέφαντες στη Νότια Ταϊλάνδη, με μια μόνιμη ομάδα στο νοσοκομείο του στην επαρχία Phang Ngo και μια κινητή κλινική που φτάνει σε ελέφαντους σε απομακρυσμένες περιοχές. Χάρη στην επίσκεψή σας, το 3% από κάθε εισιτήριο εισόδου πηγαίνει απευθείας στη STEF, βοηθώντας άρρωστους ή τραυματισμένους ελέφαντες να λάβουν τη φροντίδα που χρειάζονται. Για να μάθετε περισσότερα, επισκεφτείτε το southernthailandelephants.org. Στη Ταϊλάνδη. Γενικά, αν δείτε έναν ελέφαντα αλυσοδεμένο ή περιορισμένο, παρακαλούμε μην ανησυχήσετε. Αυτό δεν γίνεται ποτέ χωρίς λόγο και ο λόγος είναι πάντα η ασφάλεια του ελέφαντα. Μερικές φορές μπορεί να μην αισθάνονται καλά ή να περνούν μια ορμονική φάση που ονομάζεται MAST, η οποία μπορεί να τους κάνει να συμπεριφέρονται απρόβλεπτα. Ακόμα και οι ελέφαντες που έχουν μεγαλώσει με αγάπη διατηρούν άγρια ένστικτα. Αυτές οι περιπτώσεις είναι σπάνιες και κάνουμε ό,τι μπορούμε για να τους φροντίσουμε πριν φτάσουμε ποτέ σε αυτό το σημείο. Για εμάς, οι ελέφαντες είναι οικογένεια. Και όπως ακριβώς με την οικογένεια, τους προστατεύουμε με αγάπη και υπευθυνότητα. Πληροφορίες ασφάλειας. Πριν ξεκινήσετε την εμπειρία σας, παρακαλούμε αφιερώστε λίγο χρόνο για να μάθετε αυτές τις σημαντικές οδηγίες ασφαλείας. Απαγορεύεται το τρέξιμο. Για τη δική σας ασφάλεια και την άνεση του ελέφαντα, παρακαλούμε να μην τρέχετε πουθενά στο χώρο. Να είστε ήσυχοι. Κρατήστε τη φωνή σας χαμηλά.
Οι δυνατές φωνές ή οι κραυγές μπορεί να τρομάξουν ή να αναστατώσουν τους ελέφαντες. Επίβλεψη παιδιών. Όλα τα παιδιά κάτω των 11 ετών πρέπει να συνοδεύονται από έναν υπεύθυνο ανά πάσα στιγμή. Προσέγγιση ελεφάντων. Ποτέ μην πλησιάζετε έναν ελέφαντα χωρίς την παρουσία φύλακα ελεφάντων. Μείνετε μπροστά. Να παραμένετε πάντα κοντά στο μπροστινό μέρος ή στα πλάγια του ελέφαντα. Η οπτική επαφή βοηθά να τους καθησυχάσετε. Αγγίξτε παλά. Το δέρμα του ελέφαντα μπορεί να φαίνεται σκληρό, αλλά στην πραγματικότητα είναι ευαίσθητο. Παρακαλούμε να είστε ευγενικοί. Ταΐζετε μόνο με τροφή για ελέφαντες. Παρακαλούμε να ταΐζετε τους ελέφαντες μόνο με εγκεκριμένες τροφές που παρέχονται στο κέντρο. Η ανθρώπινη τροφή μπορεί να είναι επιβλαβής. Μην πετάτε σκουπίδια. Βοηθήστε να διατηρήσουμε το περιβάλλον μας καθαρό για την απόλαυση και την ασφάλεια όλων. Πλύνετε τα χέρια σας. Παρακαλούμε, πλύνετε τα χέρια σας πριν ταΐσετε τους ελέφαντες. Απαγορεύεται η χρήση flash στη φωτογράφηση. Μπορείτε να βγάλετε φωτογραφίες, αλλά παρακαλούμε απενεργοποιήστε το flash. Μην πλησιάζετε τους ελέφαντες μόνοι σας. Ένας ξεναγός και ένας φύλακας ελεφάντων πρέπει να είναι παρόντες ανά πάσα στιγμή. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε και σας ευχόμαστε να απολαύσετε τον πολύτιμο χρόνο σας με τους ευγενικούς μας γίγαντες.